ο Πανίν, Μάντζαρης, Πρίντεζης με τον Στόλ, έρχεται εκεί ο Πανίν, πασάρει στον Παπα-Νικολάου, πρόλαβε το χρονόμετρο, μπάλα να πήδησε Στεφάνη και 2-4 για τον Ολυμπιακό. Πανίν, Παραχώσκι για τον Στόλ, στα 7 δεύτερα Ιούνιξ, η πάσα για τον Παραχώσκι, πάνω στην κίνηση ο Λευκορώσος 4-7. Παπα-Νικολάου, παίρνει το διάδρομο, σταματάει και βρίσκει στον Γκριν την πάσα που ήθελε και αυτός εκτελεί. Λάγκφορντ. Καϊμακόγλου για τον Πανίν. Διάδρομο Ρώσος με ταμπλό 8-10. Πρίντεζης για τον Παπα-Νικολάου απέναντι στον Κλάρκ. Ωραία προσπάθεια Μιλουτίνοφ στο επιθετικό rebound και στο κάρφωμα. Γκριν. Πρίντεζης. Μάντζαρης σε νέο σουτ 3 πόντων. Εύστοχο 10-20. Μάντζαρης. Κάνει κίνηση ο Παπα-Νικολάου για να ξαναπάρει την μπάλα ο Μάντζαρης. Παπα-Νικολάου ελεύθερος, δοκιμάζει και αυτός για 3 και αυτό μέσα. 13-25. Μιλουτίνοφ ετοιμάζει τον Αγραβάνη, αν βλέπω καλά, στο βάθος, ο Σφερόπουλος και μάλιστα είναι ώρα όρθιος, περιμένει τη διακοπή. Πρίντεζης θα σουτάρει και αυτός για 3, θα βρει στόχο 13-28. Ο Ολυμπιακός θα αφήσει 8-9 δευτερόλεπτα, στην καλύτερη περίπτωση στην Ουνίξ. Μάντζαρης πρόλαβε το χρόνο. Κάνει κίνηση ο Παπαπέτρου, αφήνει στον Γκριν. Πήρε το screen του Μπέλτς και έμεινε με τον Παραχώτσκι. Ένα βήμα πίσω και καλάθι από τον Γκριν. Jump shoot από τα 6 μέτρα, 16-38. Waters με τον Βορονόφ. Έκανε μια βόλτα κοντά στη ρακέτα, βγήκε πάλι έξω. Ψηλά ο Μπίρτς, έγινε η αλλαγή. Waters είχε χώρο, το jump shoot από τα 4,5-5 μέτρα, 16-43. Στολ. Αντίποφ, η προσποίηση στον Αγραβάνη. Καλή άμυνα όμως από τον Ερυθρόλευκο. Τυχερός ο Αντίποφ εδώ. Λάγκφορντ ο οποίος παίρνει τη θέση του Στολ. Οι δυο τους μοιράζονται τη θέση του playmaker από όντως του Κολόμ. Jump shoot του Λάγκφορντ από τη γραμμή των κόλων στο σίδερο. Παπαπέτρου μάζεψε την μπάλα, το rebound υψώνει για τον Μπίρτς. 19-45. Παπα-Νικολάου. Μπάλιτς και Βορονόφ προσπάθησαν να τον παγιδεύσουν. Εν μέρει τα κατάφεραν στην πάσα. Λάγκφορντ τρέχει το γήπεδο, κερδίζει το φάουλ, θα πετύχει και το καλάθι. 23-45. Μάντζαρη στα 3 δευτερόλεπτα. Στα πλωμένα χέρια του Βορονόφ. Προσπαθεί ο Αντίποφ, η μπάλα φτάνει στον Παπα-Νικολάου. Πρίντεζης περνάει και με ταμπλό κάνει το 26-47. Μπάνιτς. Πανίν. Αντίποφ για 3, είχε χώρο. 31-49. Η Ούνιξ θα έχει τουλάχιστον μια επίθεση 10 δευτερόλεπτα πριν ακουστεί η κόρνα λήξης για τον πρώτο ημίχρονο. Γκριν, νομίζω ότι πατάει τη γραμμή, όχι λένε οι διαιτητές, για 3, 36-56. Γκριν, ψάχνει διάδρομο, έμεινε πίσω ο Πανίν, ο Γκριν ευστοχή 38-58. Γκριν, πέρασε τον Πανίν, προσποιήθηκε, τον ακολούθησε ο Λάγκφορντ, αλλά ο Γκριν δεν καταλαβαίνει τίποτα. 43-60. Μάντζαρης, Παπα-Νικολάου, η έξτρα πάσα, Γκριν ελεύθερος από τη γωνία, 43-63. Αντίποφ, Λάγκφορντ, βρήκε το διάδρομο, πέρασε, 45-63. Λάγκφορντ, ανάμεσα σε 2, 49-63. Πρίντεζης, ζήτησε μπάλα ο Μπίρτς. Ο Πρίντεζης πάει μόνος του μέχρι το τέλος και δικαιώνεται. 49-65. Waters, με τη πίεση του Βορονόφ. Γκριν, μπροστά του ο Λάγκφορντ, για 3 ο Γκριν. Τον ακολούθησε ο Λάγκφορντ, μάταια όμως. Παραχώσκι θέλει στήριγμα εδώ, το βρήκε στο Λάγκφορντ. Λάγκφορντ πάντα με τον Παπαπέτρου. Από τα 6 μέτρα στο jump shoot του Αμερικανού. Παραχώσκι στο επιθετικό rebound. Θέλησε να πάρει την προσπάθεια. Πασάρι οριακά πρόλαβε στον Τζόνσον που αφήνει την μπάλα στο καλάθι του Ολυμπιακού. Κατέβασε για λίγο ο Βορονόφ. Λάγκφορντ αμέσως για 3. 61-69. 6 και 20 για το τέλος του αγώνα. Γκριν, δεύτερος τον Παπα-Νικολάου. Πρίντεζης με τον Αντίπο που παίζει με 4 φάουλ. 61
71-71. Πρίντεζης με τον Αντίπο. Λίγο πριν τον νίκησε ο Πρίντεζης. 5 δεύτερα τώρα. Να παίξει με πλάτη ο φόρμουρ του Ολυμπιακού. Ο Μιλουτίνοφ και καλά θα πετύχει με επιθετικό rebound και φάουλ θα πάρει. Παπα-Νικολάου. Μάντζαρης. Προσπάθησε ο Αντίποφ να κλέψει. Παπα-Νικολάου βρίσκει διάδρομο. Πασάρει στον Πρίντεζη. Ελεύθερος για 3. Ναι. 68-80. Πρίντεζης. Γκριν. Μάντζαρης. Πρίντεζης. Από εκεί ευτόχισε πριν. Το κάνει και τώρα. 68-83. Εδώ ο Γκριν. Προσπαθεί για το κλέψιμο Παπα-Νικολάου μπροστά στο Λάγκφορντ. Στοπ του Πρίντεζη. Κλέβει ο Γκριν. Κάρφωμα ο Πρίντεζης. 68-87. Πανίν. Αντίποφ από τα 8 μέτρα. 73-87. 75-90 με τον Αγραβάνη.